Γεια σας! Κάτι μου λείπει. Τώρα είμαι καλύτερα, ναι. Τώρα ναι, μπορώ να πω ότι είμαι καλύτερα. Μην ανησυχείτε, δεν έχουμε Φεβρουάριο, όχι, ούτε απόκριες, όχι. Είμαστε στο καλοκαίρι μας, τον Ιούλιο, τελευταίες μέρες. Θέλω να σας πω ένα γεια σας. Να σας πω ότι με λένε Σεραφείμ Χατζηλιάδη, είμαι δάσκαλος για παιδιά με ειδικές ανάγκες και σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω το πρώτο μου βιβλίο, το οποίο κυκλοφορεί εδώ και 1 χρόνο. Θέλω να σας πω ότι αυτό το βιβλίο το έχω φτιάξει ειδικά για την τάξη την οποία είχα, που ήταν μια τάξη από κοριτσάκια. Μου είχαν ζητήσει, συγκεκριμένα μου είχε πει ένα, μου λέει μακάρι να μπορούσαμε να πιάσουμε τους μήνες, κυρία Σεραφείμ. Έτσι κι εγώ αναζήτησα αρχικά κάποιο παραμύθι, βρήκα κάποια λαϊκά παραμύθια, όπως η Κύρα Καλή και οι 12 μήνες, αλλά είδα ότι εκεί οι μήνες δεν έχουν κάτι ξεχωριστό, είναι όλοι ίδιοι, είναι αδέλφια. Έτσι σκέφτηκα να κάτσω να γράψω κάτι δικό μου, που οι μήνες θα έχουν και κάποιο χαρακτηριστικό. Πάμε να δούμε περί τίνος πρόκειται. Θα σας πω πρώτα την περίληψη. Πέρα από τον κόσμο των ανθρώπων, υπάρχει ο μυστικός κόσμος της φαντασίας. Εκεί, κοντά στη χώρα της Πρωτομαγιάς, ζούσε ο δαμαστής Δράκος. Ο Δράκος των εποχών φύλαγε σε μια σπηλιά τα 4 αυγά. Τα αυγά των εποχών. Την άνοιξη, το φθινόπωρο, το καλοκαίρι, το χειμώνα. Όμως μια μέρα το αυγό της άνοιξης εξαφανίζεται αναπάντεχα. Και μαζί του και ο πρίγκιπας της άνοιξης, ο πρίγκιπας των λουλουδιών. Ο Μάρτιος. Όλοι ψάχνουν να βρουν τον Μάρτιο, μα κανένας τελικά δεν μπορεί. Ώσπου μια μέρα, μια γενναία νεράιδα, η Ανθιέλα, θα κάνει αυτό το γενναίο ταξίδι. Ένα ταξίδι που θα τη φέρει πιο κοντά στο θάρρος, τη φιλία, τη συνεργασία και την αληθινή αγάπη. Πάμε λοιπόν να δούμε μέσα. Τι γίνεται, το διαβάσουμε θεατρικά. Πριν από πολλά χρόνια, σε μια χώρα μαγικά μακρινή, ζούσε σε μια σπηλιά, όπως είπαμε, ο δαμαστής Δράκος των εποχών. Το σπίτι του ήταν μια τεράστια πέτρινη σπηλιά κοντά στο βουνό και κοντά σε μια χώρα που λεγόταν χώρα της Πρωτομαγιάς. Εκεί έφτιαχναν πελώρια, στεφάνια με λουλούδια. Έμενε εξάγρυπνος ο καημένος όμως ο Δρακάκος, μέρα-νύχτα ολόκληρα. Ώσπου μια μέρα είπε να βγει να ξεσκάσει κι αυτός λίγο, να δει το λευκογάλανο χρώμα του ουρανού και το πράσινο φύλλωμα των δέντρων του δάσους. Όταν γύρισε, συνέβη κάτι τρομακτικό. Το 4ο αυγό των εποχών, η άνοιξη, είχε εξαφανιστεί. Ποιος να μπήκε να το πάρει, ποιος να μπήκε. Έτσι. Πέρασαν ολόκληρες μέρες, μήνες, χρόνια ολόκληρα και κανένας δεν μπόρεσε να βρει το ποιος το έχει πάρει αυτό το αυγό. Η χώρα της Πρωτομαγιάς κινδύνευε να μείνει χωρίς την άνοιξη. Η άνοιξη δεν θα πήγαινε ποτέ ξανά προς τα εκεί, αφού είχε εξαφανιστεί, είχε κλαπεί το αυγό. Έτσι, μια μέρα, μακριά στο Βόρειο Πόλο, χτυπάει η πόρτα του σπιτιού του Άγιου Βασίλη, που το σπίτι του Άγιου Βασίλη είχε πόδια και χέρια και ήταν μαγικό. Το έλεγαν Ιανουάριο. Έτσι λοιπόν, το κλοουνάκι μας, ο Φεβρουάριος, χτυπάει την πόρτα. Ιανουάριο, παιδί μου, σε παρακαλώ, άνοιξε, κάποιος είναι στην πόρτα. Ο Ιανουάριος τότε άνοιξε την πόρτα του. Τα περασμένα Χριστούγεννα δεν μου έφερες ούτε ένα δώρο. Ήσουν καλός, παιδί μου, Φεβρουάριο, τα Χριστούγεννα μας πέρασαν και όλο το χρόνο. Όχι, δεν ήμουν πάρα πολύ καλός, δηλαδή ήθελα να πω ότι έτρωγα το φαγητό των παιδιών και τα χτύπαγα κιόλας και τα πείραζα. Τότε δίκαια, Φεβρουάριο, παιδί μου, δεν σου έφερα ούτε ένα δώρο. Ξαφνικά ανοίγει το παράθυρο και από εκεί ξεπετάγεται μια νεράιδα. Ήτανε η νεράιδα που μας ερχότανε από πού ερχότανε. Τότε αυτή η νεράιδα είπε: «Γεια σας, ταξιδεύω εδώ και πάρα πολλή ώρα για να βρω το 4ο αυγό των εποχών, την άνοιξη. Τα φτερά μου έχουν παγώσει, κουράστηκα, μπορώ να ξαποστάσω για λίγο?»
Βεβαίως, κόπιασε τότε, της είπαν όλοι. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, η σκιά που έκανε στο πάτωμα το φως δημιούργησε μια τρύπα και από μέσα ξεπετάχτηκε ο Απρίλιος, ο λαγός του Πάσχα, ο κλέφτης λαγός του Πάσχα. Αρχιέλα, πάρε αυτό εδώ το αυγό. Ξέρεις, δεν μου έφερε και πάρα πολύ καλή τύχη. Όσο το είχα. Θα ήταν μάλλον επειδή το έκλεψα. Αυτά είπε ο λαγός και πρωτού προλάβουν να τον ρωτήσουν το οτιδήποτε, χώθηκε μέσα στην τρύπα και εξαφανίστηκε. Η Ανθιέλα ζήτησε βοήθεια. Και τώρα τι θα κάνω, πώς θα βρω αυτό το δράκο? Εγώ θα σε πάω, παιδί μου, της λέει ο Άγιος Βασίλης. Εγώ θα σε πάω. Μα, λέει ο κλόουν, τι, πού θα πας τώρα, να έρθω κι εγώ μαζί σου κτλ. Δεν θα πας πουθενά, του λέει. Έτσι λοιπόν, ανέβηκε πάνω στο ελκυθρό του ο Άγιος Βασίλης μαζί με την Ανθιέλα και ξεκίνησαν το ταξίδι. Στην πορεία συνάντησαν ένα λιβάδι με τουλίπες, οι οποίες ήταν παντογνώστριες. Είχαν ματομπούκαλα, ήταν σοφές, μοιάζαν με πουλιά σαν κουκουβάγες. Και τότε τις είπανε: Είμαστε παντογνώστριες τουλίπες, οι τουλίπες που τα ξέρουν όλα. Προσέξτε εσείς εκεί πάνω, προσέξτε εσείς εκεί πάνω. Προς τα εκεί που πάτε είναι ένας φοβερός δράκος που πριν από πολλά χρόνια κάποιος του πήρε το ένα από τα 4 αυγά που είχε. Για να τον κερδίσεις θα πρέπει πρώτα να περάσεις από το λιβάδι με τα στάχια του βασιλιά Ήλιου του Ιούνιου. Αυτά είπανε λοιπόν οι αγαπημένες τουλίπες και ο Άγιος Βασίλης με την Νεράιδα φτάσανε στο λιβάδι με τα στάχια του βασιλιά Ήλιου του Ιούνιου. Δείτε εδώ, είναι κανείς εδώ, είναι κανείς εδώ, ρώτησε η Νεράιδα. Είμαι ο βασιλιάς Ήλιος, ο Ιούνιος. Εσύ δεν με βλέπεις. Εγώ όμως τα βλέπω όλα. Γιατί ήρθες μέχρι εδώ? Ξέρω. Φαίνεται όμως ότι δεν είσαι αρκετά γενναία για να νικήσεις τον δράκο. Για να κερδίσεις τον δράκο θα χρειαστείς μπόλικο θάρρος. Έτσι πρέπει να πιείς το φίλτρο. Ένα μαγικό φίλτρο. Το οποίο φίλτρο θα το βρεις μονάχα πέρα από το ουράνιο τόξο. Εκεί ζει σε μια αυλή ένα γέρικο λουλούδι, ο Ιούλιος. Έτσι λοιπόν η Νεράιδα έφυγε από εκεί με την ελπίδα να βρει το φίλτρο του θάρρους προτού προλάβει να πάει στον δράκο. Ο Άγιος Βασίλης όμως της είπε: Καλή μου Νεράιδα, εγώ ξέρεις κουράστηκα. Δεν μπορώ άλλο να σε πάω μέχρι εκεί πέρα που θέλεις, γιατί πάμε σε πολύ ζεστές χώρες και εγώ έχω μάθει να ζω στη Σουηδία, στην Ιρλανδία, στην Ισλανδία, γενικά όπου έχει πολύ κρύο, κορίτσι μου. Δεν μπορώ. Έτσι την άφησε σε ένα βραχάκι. Η Νεράιδα άρχισε να κλαίει και να βάζει τα κλάματα. Βλέπετε. Για καλή της όμως τύχη ξύπνησε ένα σύννεφο. Κάνε λίγο πιο σιγά. Με ξύπνησε. Με συγχωρείς, δεν ήθελα να το κάνω επίτηδες, αλλά να, ξέρεις, μ' άφησαν μόνη μου και ψάχνω έναν δράκο. Μην ανησυχείς. Θα έρθω εγώ μαζί σου στο ταξίδι. Γιουπί! Έκανε τότε η Νεράιδα. Έτσι η Νεράιδα ξεκίνησε το ταξίδι της ξανά, έχοντας πλέον έναν σύμμαχο μαζί της. Τον Φούλη, τον Συνεφούλη. Στην πορεία όμως πέτυχαν μια παραλία στην οποία ήταν 4 παιδιά. Ήτανε η Αυγουστίνα, η κόρη του Αυγούστου. Ήτανε η ξαδέρφη της Κοκκινοσκουφίτσας, η κόρη του Οκτώβρη. Και ήτανε και τα δίδυμα αδέρφια, η Σέπ και ο Έμβριος. Τη ζήτησαν να τους πάρει μαζί της πάνω στο σύννεφο. Η Ανθιέλα, επειδή είχε ανάγκη από φίλους, τους είπε: ναι, ελάτε. Έτσι όλοι μαζί ξεκίνησαν πάλι το ταξίδι. Πέρα από το ουράνιο τόξο έφτασαν μαζί με τον Φούλη και τα παιδιά η Νεράιδα. Την άφησαν στην αυλή και εκεί είδε ένα γέρικο λουλούδι να κλαίει. Ήταν ο Ιούλιος, το κίτρινο λουλούδι του καλοκαιριού. Ξέρεις, καλή μου Νεράιδα, πολλές κοπέλες περάσανε από εδώ. Καμία όμως δεν μπόρεσε να μου τραγουδήσει και να μου θυμίσει τη γλυκιά μου μητέρα. Όνειρό μου είναι να μου τραγουδήσει ένα όμορφο κορίτσι με κελαριστή φωνή, το νανούρισμα που μου έλεγε η μητέρα μου.
Έτσι ίσως μόνο συγκινηθώ και κλάψω. Τότε η νεράιδα του είπε: «Μπορώ εγώ να σου τραγουδήσω, θα ήθελες να σου τραγουδήσω?» Έτσι η όμορφη νεράιδα ξεκίνησε το τραγούδι. Ήρθα ως εδώ για να σε βρω, ήρθα ως εδώ να σου μιλήσω, τον φόβο για να σβήσω. Μνήμες καλές, μνήμες γλυκές, είμαι εδώ να σου θυμίσω, της γης σκοπό να αφυπνήσω. Δρόσο σταλίδα μου γλυκιά, κοιμήσου όμορφα απαλά, ήρθα ως εδώ το δάκρυ για να σβήσω. Μόλις τελείωσε το τραγούδι η νεράιδα, δάκρυα έτρεξαν από το πρόσωπο του Ιούλη και τότε με τα πεταλούδες ήρθαν και μάζεψαν με τα φτερά τους τις σταγόνες και τις έβαλαν σε ένα μπουκάλι που το έδωσαν φυλαχτό στην όμορφη νεράιδα. Αυτό ήταν το φίλτρο του θάρρους, το φίλτρο το οποίο έψαχνε απεγνωσμένα η νεράιδα Ανθιέλα. Έτσι ανέβηκε πάνω στο σύννεφο και συνέχισε πάλι το όμορφο ταξίδι. Όμως ο ουρανός σκοτίνιασε και άρχισε να φυσάει και να βρέχει. Τότε οι Σέπτ και ο Έμβριος είπαν: «Πω πω, κοιτάξτε κάτω στη γη, τι είναι αυτή η πράσινη λάσπη?» Για δείτε. Λέει η κόρη του Οκτώβρη: «Είναι οι κουτσομπόλες ελιές από το Άνω Πικροχωρί της Πας της Ελιάς του Νοεμβρίου. Είναι στο χωριό του Νοεμβρίου, το χωριό της ελιάς. Και τι θέλουν από μας?» Είμαστε οι κουτσομπόλες ελιές. Οι ελιές που τα ξέρουνε και αυτές όλα. Μάθαμε ότι έχετε το φίλτρο του θάρρους, το φίλτρο που αναζητούμε. Το θέλουμε να γίνει δικό μας τώρα. Έτσι οι κουτσομπόλες ελιές έβγαλαν κάτι πελώριες σκάλες από τις αποθήκες των σπιτιών τους και άρχισαν να σκαρφαλώνουν και να σκαρφαλώνουν και να σκαρφαλώνουν με σκοπό να φτάσουν το Φούλι και τα υπόλοιπα παιδιά. Τότε η νεράιδα έβγαλε το μαγικό της ραβδί και κάνοντας ένα τσικιτιγκλον εξαφανίστηκε μαζί με το σύννεφο και τα παιδιά. Στην πορεία, ευτυχώς ξέφυγαν από τις κουτσομπόλες ελιές του Νοέμβρη, άρχισε να χιονίζει. Έφταναν προς το πελώριο τείχος των Χριστουγέννων. Ήταν ένα τείχος στο οποίο ήταν σχεδιασμένο το δέντρο των Χριστουγέννων. Εκεί υπήρχε ένα δέντρο που στα κλαδιά του είχε του κόσμου των λογιών τα κλειδιά. Έτσι λοιπόν τα κλειδιά, όταν τα πλησίασε η Ανθιέλα, άρχισαν να λένε: Εμένα διάλεξε, όχι, εμένα, όχι, εμένα να διαλέξεις, εμένα. Τότε η νεράιδα έκλεισε τα μάτια της και άγγιξε την καρδιά της. Η καρδιά της τότε της είπε πως ότι λάμπει και είναι όμορφο, γιατί τα περισσότερα κλειδιά από αυτά ήταν όμορφα, δεν είναι χρυσός, πως μονάχα με την ψυχή μπορούμε να δούμε αληθινά και ότι τα μάτια την αλήθεια δεν τη βλέπουν. Έτσι, όταν άνοιξε ξανά τα μάτια της, όλα τα κλειδάκια είχαν εξαφανιστεί. Είχε μείνει μονάχα ένα μικρό, σκουριασμένο και ατιμέλιτο κλειδάκι. Η Ανθιέλα το πήρε στο χέρι της, το έβαλε μπροστά από την κλειδαριά που είχε το τείχος, αυτοπήδηξε μέσα φωνάζοντας «Ευχαριστώ» και εξαφανίστηκε. Τα νέα δεν είναι πάρα πολύ καλά, γιατί όταν άνοιξε η πόρτα από το δέντρο και πέρασε η Ανθιέλα, βρήκε αυτό παιδιά. Ήτανε η χώρα της Πρωτομαγιάς που θα έπρεπε να είναι γεμάτη με λουλούδια και δεν ήταν, αντιθέτως χιόνιζε και ήταν γεμάτη με κλαδιά. Τα υπόλοιπα παιδιά και ο Φούλης την αποχαιρέτησαν καθώς έπρεπε να μπει μόνη της μέσα στη σπηλιά. Μπήκε μέσα στη σπηλιά λοιπόν και εκεί βρήκε μια μεγάλη φωτιά και 4 αυγοθήκες να κρέμονται. Από εκεί ακούστηκε μια φωνή. Τι θέλεις εδώ και ποια είσαι? Είμαι η Ανθιέλα.
η νεράιδα της Άνοιξης. Και τι θέλεις εδώ? Να, έφερα το τέταρτο αυγό, το αυγό που των εποχών. Εσύ δεν είσαι ο δαμαστής Δράκος. Θα σε αφήσω να βάλεις το τέταρτο αυγό στη θέση του. Μονάχα εάν μου πεις τι είναι για σένα φιλία. Τότε η νεράιδα Ανθιέλα είπε: φιλία είναι να αγαπάς κάποιον αληθινά και να μην τον ζηλεύεις, να στέκεσαι μαζί του και στις καλές και στις άσχημες στιγμές. Μονάχα τότε μπορεί να λέγεσαι φίλος του. Τότε ο Δράκος συγκινήθηκε και σταδιακά, ενώ ήταν μια πελώρια σκιά, κατέβαινε, ώσπου βγήκε ένα μικρό δρακάκι. Το δρακάκι έκατσε στην αγκαλιά της νεράιδας. Η νεράιδα έβαλε τα 4 αυγά στη θέση τους και ενώθηκαν και σχημάτισαν ένα πελώριο αυγό, από το οποίο ξεπετάχτηκε ο πρίγκιπας της Άνοιξης, ο Μάρτιος. Τότε ο Μάρτιος της είπε: θα ήθελες, Ανθιέλα, να μείνεις μαζί μου? Εκείνη του είπε: ξέρεις, δεν θα μπορούσα, γιατί να, υποσχέθηκα στον δαμαστή Δράκο των εποχών να μείνω δίπλα του, φίλη του. Είχε μείνει μόνος του τόσα χρόνια. Τότε ο δαμαστής Δράκος έγινε ξανά πελώριος και τότε της είπε: μη νοιάζεσαι για μένα, θα μείνω δίπλα σας, φύλακα στο παλάτι σας και φίλος σας για μια ζωή. Να ζήσετε ευτυχισμένοι. Και έτσι τελείωσε η όμορφη μας ιστορία με την νεράιδα και τα 4 αυγά. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους με βοήθησαν στις παρουσιάσεις. Να πω ότι το βιβλίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Εντύπης. Να σας πω ότι δεν σταματάμε εδώ. Θα ακολουθήσουν και νέα βίντεο, καθώς σε λίγους μήνες θα βγει το δεύτερο μου βιβλίο. Το θέμα του, η αποδοχή. Τώρα το τι και πώς θα το πούμε σε λίγο, σε πολύ λίγο. Φιλιά, πάμε να κλείσουμε με το μουρμουριτό τραγούδι.